Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα κάνουμε expose στο Χίτλερ. Εννοούσα τον Νίκο. Ο Χιτλεράς ο Νίκος έκραξε τον Πάνο το Μανώλη και τον Τζορτζόριου. Ο Χιτλεράς ο Νίκος έλεγε ότι μαλάκια του κατέβει στο βίντεο. Γεια σας πουτάνες. Αντωνάρας εδώ. Στο σημερινό βίντεο θα αναφέρω έναν μαλάκα που κράζει ανήλικα χωρίς λόγο. Το λένε Anonymous Gamer X Devil YTOG. Αυτό το κλαψόμουνο κράζει άτομα. Έκραξε τον Νίκο την αγάπη και την κοπέλα του Ράφα. Και Anonymous εγαμάει ο Πανάρας στα χωράφια μαζί με τον Όρεο. Και τον Καυλόπουλο το Μανώλη. Πάτε να γαμηθείτε, την έχετε γαμίσει και εσύ Ανώνυμε. Χαχαχαχαχαχαχαχα. Έρχεται η εκδίκηση. Χαχαχαχαχαχαχα.